Ονομάζομαι Γιωβάνης Δημήτρης, είμαι 20 ετών και είμαι από Σέρρες. Ασχολούμαι με τη μουσική από πολύ μικρός, από 5 ετών και μέχρι και σήμερα τραγουδάω σε κάποια μαγαζιά και σε κάποιες δεξιώσεις. Αποφάσισα να ασχοληθώ επαγγελματικά με το τραγούδι πριν 3 χρόνια περίπου. Είχα κάνει κάποιες δουλειές, κάποια τραγούδια single μόνος μου και δεν κυκλοφόρησε και ήθελα να το κάνω επάγγελμα. Όταν ήμουν 5 χρονών, είχα πάει με τον πατέρα μου σε ένα νυχτερινό κέντρο όπου τραγουδούσε η Πάολα. Και επειδή ο μαγαζάτος ήξερε τον πατέρα μου και ήξερε που τραγουδάω κι εγώ, με ανέβασε πάνω σκηνή να τραγουδήσω μαζί με την Πάολα. Και τώρα πάλι μετά από 15 χρόνια έχει έρθει στις Σέρρες πριν λίγο καιρό και πάλι τη ξανατραγουδίσα μαζί της. Στο Voice ήρθα γιατί πιστεύω ότι είναι ένας καλός τρόπος να αναδειχθείς και επειδή το όνειρό μου είναι να ασχοληθώ με τη μουσική, πιστεύω ότι το Voice θα με βοηθήσει. Θέλω να ανέβω στη σκηνή και να γυρίσουν και 4 καρέκλες, γιατί μετά από χρόνια όταν τον δει η κόρη μου αυτό σε κάποιο βίντεο, θα είναι πολύ περήφανη για τον πατέρα της. Τι δουλειά κάνει και άλλη δουλειά, κάνει πρωινή δουλειά. Ναι, εργάζεται μαζί μου, έχω αποθήκη με ρούχα και δίνουμε διανομές σε εμπορεύματα και με βοηθάει. Μάλιστα. Ωραία, μπράβο. Αλλά πατέρα, εσείς στηρίζετε την αγάπη του για το τραγούδι, έτσι. Μπράβο, πολύ καλά. Ναι, γιατί αυτό, πώς έρχεται αυτός και βοηθάει στη δικιά σου τη δουλειά, πρέπει και εσύ να βοηθάς. Έτσι, μπράβο. Σωστό. Έτσι είναι αυτά. Ζηλεύω που άλλον αγαπάς, ζηλεύω και το κρύβω, ζηλεύω που στο στόμα το φυλάς, πεθαίνω λίγο. Ποτέ θα αντέχω παράνομα να σ' αγαπώ. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Είπες ένα πολύ δύσκολο τραγούδι βασικά. Ναι, ήταν πολύ δύσκολο. Το όνομά σας? Ονομάζομαι Γιωβάνης Δημήτρης και είμαι 20 ετών. Κύριε Γιωβάνη Δημήτρη, 20 ετών, καταρχάς κρατήστε την καλή διάθεση εδώ. Μην το πάρετε πολύ βαριά που δεν γυρίσαμε. Εγώ θεωρώ ότι δεν είχα να προσφέρω κάτι στο ηχόχρωμα μέταλλο και ναι. το είδος που τραγουδάτε. Απλώς διάβασες ένα τραγούδι το οποίο πρέπει να πας να μεγαλώσεις λίγο περισσότερο. Ήμουν ανάμεσα σε αυτό και σε ένα άλλο. Σε ένα δικό σας. Σε ποιο? Στο φεύγω για μένα. Πάλι δύσκολο τραγούδι. Για πες το μας μία έτσι να σ' απολαύσουμε όμως. Θα μου δώσει ένα σόλ ματζόρε. Κρατάς νύχτες και όνειρα μόνο για σένα, ρίχνεις τα λάθη σου όλα σε μένα. Φεύγω για μένα να νιώσω καλά,
κάνω ακόμα πολλά. Φεύγω για μένα γιατί δεν μπορώ να σ' αγαπώ. Φεύγω για μένα να νιώσω καλά. Έχω να κάνω ακόμα πολλά. Φεύγω για μένα γιατί δεν μπορώ άλλο να ζω. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Ρε Άτιμε, το είπες ωραία το κομμάτι. Έλα ρε. Το είπες πολύ καλά το κομμάτι. Εγώ θα είχα γυρίσει εδώ. Το είπες πάρα πολύ καλά το κομμάτι. Μπορούμε Κοίτα, να το και ποιος ξαναπάμε σου από το την αρχή. λέει κιόλας, Ο Γιώργος Γιώργος, Μαζονάκης σου το λέει. Μεγάλη μου τιμή είναι από τον Γιώργο. Μα τα γυρίσματα ήταν τέτοια και ξαναγίναγε στην... Έχεις καταγωγή από Πόντο, είσαι... Είμαι Ρωμά. Α, είσαι Ρωμά. Ρε, εσύ πολύ, πολύ ωραίο γύρισμα, πολύ Ήσουν καθαρό, τάκα στο ωραίο. γύρισμα, δηλαδή ξαναμπαίνεις στον τόνο, παπαπαπ. Θα μας ξαναέρθεις του χρόνου. Συγχαρητήρια. Μπορεί να σας ξαναέρθω. Σας ευχαριστώ πολύ. Εμείς. Ταλέντο, μεγάλο ταλέντο. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Αυτό το κομμάτι πρέπει να γυρίσει. Δεν πειράζει. Ήταν πολύ καλός τραγουδιστής. Θα πρέπει να του δώσουμε άλλη μια ευκαιρία. Αχ ρε Δημήτρη μου, για λίγο το χάσαμε, έλα εδώ. Έλα εδώ, μου στεναχωριέσαι. Όχι, καθόλου. Κοίτα να δεις, πάρα πολύ ωραία φωνή, πάρα πολύ ωραία γυρίσματα. Νομίζω ότι αυτό που σου είπαν είναι ότι αυτό το πρώτο το τραγούδι θέλει ένα πόνο που έρχεται από τα πολλά τα χρόνια από αυτά. Και εσείς 20 χρονών, παιδί. Ήμουν ανάμεσα σε αυτό και στον Γιώργο, όπως είπα. Του άρεσες πάρα πολύ και στο Γιώργο το τραγούδι, στο Γιώργο ακόμα περισσότερο και όντως θα γυρνούσε. Δεν πειράζει.